Πολύ πριν ο Σάουρον γίνει ο δεύτερος σκοτεινός άρχοντας που θα βασανίσει τους κατοίκους της Μέσης Γης, ο ίδιος έχει μια αχανή ιστορία. Ως ένα εξαιρετικά πρικισμένο πνεύμα, ο Σάουρον αρχικά είναι ένας μαθητευόμενος του Βάλα Άουλε όταν ο κόσμος είναι νέος. Στην αρχή ήταν ένας από τους Μάιαρ του Άουλε και παρέμεινε πανίσχυρος στις παραδόσεις τους. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου είναι γνωστός ως Μάιρον, το οποίο είναι κουένια και σημαίνει αξιοθαύμαστος. Από τον Άουλε, το σιδηρουργό των Βάλαρ, ο Σάουρον αποκτά μεγάλη γνώση και γίνεται πολύ ικανός στη χειροτεχνία και τη σιδηρουργία. Ωστόσο, ο Μάιρον διακατέχεται από ένα πάθος για την τάξη και γι' αυτό το λόγο έλκεται από τη θέληση του μοχθηρού Βάλα Μέλκορ και τη δύναμή του να πραγματοποιεί τα σχέδιά του γρήγορα και αριστοτεχνικά. Ήδη λοιπόν από τις ημέρες πριν τις μέρες, κατά τη διάρκεια της άνοιξης της Σάρντα, ο ίδιος παγιδεύεται από τον Μέλκορ. Στη Μέση Γη θα γίνει γνωστός ως Γκόρθαουρ μεταξύ των Σύνταρ του Μπελέριαν κατά την πρώτη εποχή και ως Σάουρον από άλλους. Το Γκόρθαουρ είναι Σύνταριν και σημαίνει φοβερός τρόμος και το Σάουρον είναι κουένια και σημαίνει ο απεχθής. Πιθανώς ακόμη και πριν από το ξύπνημα των Ξωτικών, ο Μόργο δημιουργεί το δεύτερο φρούριό του, την Angband, η οποία βρίσκεται στο Μπελέριαν, στο βορειοδυτικό τμήμα της Μέσης Γης. Ο Σάουρον ορίζεται από εκείνον ως διοικητής αυτού του πανίσχυρου οχυρού. Και ο Μέλκορ έφτιαξε επίσης ένα φρούριο και ένα οπλοστάσιο όχι πολύ μακριά από τις βορειοδυτικές ακτές της θάλασσας, για να αντιστέκεται σε οποιαδήποτε επίθεση επρόκειτο να έρθει από το Άμαν. Εκείνο το οχυρό διοικούταν από τον Σάουρον, τον υπαρχηγό του Μέλκορ, και ονομάστηκε Angband. Μία από τις κύριες λειτουργίες του ήταν όχι μόνο να φυλάει τις δυτικές ακτές, αλλά επίσης να τις καλύπτει. Η κύρια λειτουργία των αρχικά ηφαιστειογενών Θαγκορόντριμ ήταν να παράγουν καπνό αναθυμιάσεις και σκοτάδι. Ολόκληρες οι βορειοδυτικές ακτές καλύφθηκαν. Ο Σάουρον είχε πρωταρχικό ρόλο σε αυτό. Το 1050 των χρόνων των δέντρων έρχεται η ώρα για το ξύπνημα των Ξωτικών, εγκαινιάζοντας το ξεκίνημα της πρώτης εποχής. Οι Βάλαρ αποφασίζουν να κάνουν πόλεμο εναντίον του Μέλκορ προκειμένου να τα απελευθερώσουν από την επιρροή του. Το 1090 λοιπόν οι Βάλαρ καταφτάνουν στο Μπελέριαν για να εισβάλλουν στην Angband και στο Ουτούμνο, τα φρούρια του εχθρού τους. Στη μάχη των δυνάμεων, η οποία διαρκεί περίπου 10 χρόνια των δέντρων, ο Σάουρον με εντολή του Μέλκορ προσποιείται μια ισχυρή αντίσταση στην Angband, ενώ ο αφέντης του υποχωρεί και συγκεντρώνει σχεδόν όλες του τις δυνάμεις στο Ουτούμνο. Στη συνέχεια οι Βάλαρ επιτίθεται στο φρούριο της Angband και το καταλαμβάνουν και ο Σάουρον το βάζει στα πόδια και κρύβεται. Αλλά στη βιασύνη τους να ανατρέψουν τον Μέλκορ στο μεγάλο το οχυρό του Ουτούμνο, οι Βάλαρ δεν καταστρέφουν ολοσχερός την Angband, ούτε ερευνούν όλα τα βαθιά της υπόγεια. Έπειτα οι ίδιοι βαδίζουν προς το Ουτούμνο, το πραγματικό επίκεντρο της δύναμης του Μέλκορ. Σε αυτόν τον πόλεμο η γη σύεται και τα νερά ταράζονται και στο βορρά της Μέσης Γης φαίνονται φώτα σαν από μεγάλες φωτιές. Μακρόχρονη και οδυνηρή είναι η πολιορκία του Ουτούμνο και πολλές μάχες δίνονται μπροστά στις πύλες του. Ώσπου επιτέλους το 1099 των χρόνων των δέντρων, ο Μέλκορ ανατρέπεται και σύρεται πίσω στο Βάλινορ για να λάβει την κρίση των Βάλαρ. Παρόλα αυτά, οι Βάλαρ δεν ανακάλυψαν όλες τις τεράστιες κρύπτες και σπηλιές που ήταν κρυμμένες με δόλο βαθιά κάτω από τα φρούρια της Angband και του Ουτούμνο. Πολλά κακόβουλα πλάσματα παρέμειναν ακόμα εκεί και άλλα σκόρπισαν και τράπηκαν σε φυγή στο σκοτάδι και πλανιόντουσαν στις ερημιές του κόσμου αναμένοντας μια πιο κακή ώρα. Και τον Σάουρον δεν τον βρήκαν. Κατά τη διάρκεια της απουσίας του Μέλκορ, ο Σάουρον αναλαμβάνει τα μοχθηρά έργα του αφέντη του και ξεκινάει την ανοικοδόμηση της Angband. Η Angband στο συμβάν αυτό σε μεγάλο βαθμό καταστράφηκε, αν και οι Βάλαρ προχωρώντας στο Ουτούμνο δεν έκαναν καμία προσπάθεια να την κατεδαφίσουν ολοσχερός. Αλλά όταν ο Μέλκορ προσποιήθηκε υποταγή στον Μάνουε, ο Σάουρον έλαβε εντολή να την ανακατασκευάσει όσο πιο κρυφά ήταν δυνατόν, επομένως σε μεγάλο βαθμό επεκτείνοντας τα υπόγεια δώματά της στην περίπτωση της απέτησης και της επιστροφής του Μέλκορ. Εν τω μεταξύ, ο Μέλκορ τελικά φυλακίζεται στο Βάλινορ και τα Ξωτικά παρακινημένα από τους Βάλαρ ξεκινούν το μεγάλο ταξίδι από την Κουιβιένε στη μακρινή Ανατολή της Μέσης Γης προς το ευλογημένο βασίλειο. Στο The Nature of Middle-earth λέγεται ότι κατά την άφιξη των Ξωτικών στις κοιλάδες του Άντουιν, ο Σάουρον πιθανότατα πλήττει το Άτιαμαρ, τα εδάφη τους εκεί. Είτε από τύχη είτε από μηχανογραφίες του Γκόρθαουρ, οι χειμώνες είναι σκληροί και ο καιρός χειροτερεύει σε εκείνο τον τόπο.
Τα ξωτικά ανακαλύπτουν επίσης ότι εκεί κρύβονται κακόβουλα πλάσματα, αλλά ο Όρομε, ο κυνηγός των Βάλαρ, έρχεται και τα διώχνει, ενθαρρύνοντας τους Έλνταρ να προχωρήσουν και να φτάσουν στο Βάλινορ. Ο Σάουρον και πολλά άλλα πλάσματα του Μέλκορ επιστρέφουν στην Angband και αναμένουν με ελπίδα την επιστροφή του αφέντη τους. 300 χρόνια των δέντρων αργότερα, οι Βάλαρ απελευθερώνουν τον Μέλκορ από την αιχμαλωσία, δίνοντάς του μια δεύτερη ευκαιρία. Όμως το 1495 ο Μέλκορ, τώρα ως Μόργκοθ, έχοντας καταστρέψει τα 2 δέντρα του Βάλινορ με τη βοήθεια του μοχθηρού πνεύματος Ungoliant και έχοντας κλέψει τα 3 Silmarils του Φέανορ, δραπετεύει και επιστρέφει στη Μέση Γη. Στην μακρόχρονη απουσία του δεν παράγονταν αναθυμιάσεις στην Angband. Δεν υπήρξαν άλλες αναθυμιάσεις ώσπου ο Μέλκορ να επιστρέψει, αλλά όταν επέστρεψε το 1495 η Angband ήταν σχεδόν έτοιμη. Επομένως, όταν γύρισε πίσω στη Μέση Γη, ο Μέλκορ εγκαταστάθηκε στα ατελείωτα μπουντρούμια της Angband της σιδερένιας κόλασης και έφτιαξε μια μεγάλη σύραγγα κάτω από αυτά. Σύντομα ο ήλιος ανατέλει για πρώτη φορά, εγκαινιάζοντας το ξύπνημα των ανθρώπων. Εν τω μεταξύ, τα ξωτικά, έχοντας αποχωρήσει από το Βάλινορ, καταφθάνουν στη Μέση Γη για να πάρουν εκδίκηση από τον σκοτεινό άρχοντα. Καθώς ο Μόργκοθ αναχωρεί για να διαφθείρει τους Άτανη και να τους φέρει κάτω από τη θέλησή του, ο Σάουρον γίνεται και πάλι διοικητής της Angband. Λεγόταν όμως αργότερα ανάμεσα στους Έλνταρ ότι όταν οι άνθρωποι ξύπνησαν στο Χιλντόριεν με την ανατολή του ήλιου, οι κατάσκοποι του Μόργκοθ ήταν άχρυπνοι και τα νέα έφτασαν γρήγορα σε αυτόν. Και αυτό το θεώρησε τόσο μεγάλη υπόθεση, ώστε κρυφά τυλιγμένος στη σκιά αυτός ο ίδιος αποχώρησε από την Angband και πήγε στη Μέση Γη, αφήνοντας τον Σάουρον επικεφαλής του πολέμου. Το έτος 60 της πρώτης εποχής, ο Φίνροντ Φέλαγκουντ, ο αδελφός της Γκαλάντριελ, χτίζει τον πύργο της μήνας Τίριθ στο νησί του Τόλ Σιριών. Αυτή η τοποθεσία θα παίξει σημαντικό ρόλο στη ζωή του Σάουρον κατά την πρώτη εποχή. Για τα επόμενα 400 χρόνια, τα ξωτικά κατορθώνουν να κρατήσουν τον Μόργκοθ και τους υπηρέτες του υπό πολιορκία στην Angband. Το 455 ωστόσο, ο Μόργκοθ αντεπιτίθεται στην Ντάγκορ Μπραγκόλαχ, τη μάχη της ξαφνικής φλόγας. Ο σκοτεινός άρχοντας εξαπολύει τεράστια πύρινα ποτάμια από τα Θαγκορόντριμ, τα 3 ηφαιστειογενή βουνά κοντά στην Angband, και ξεχύνονται σε όλη την πεδιάδα του Αρτ Γκάλεν, μετατρέποντάς το στο Ανφάουγκλιθ, μια πανθρακωμένη έρημο. Οι πανίσιρες δυνάμεις του Μόργκοθ σπάνε την πολιορκία της Angband και κατατροπώνουν τις αμυντικές δυνάμεις των Νόλντορ. Όταν νέα της καταστροφής φτάνουν στον υψηλό βασιλέα των Νόλντορ, τον Φινγκόλφιν, ο ίδιος καλπάζει στις πύλες της Angband και προκαλεί τον Μόργκοθ σε μονομαχία. Παρόλο που πολεμάει γενναία και δημιουργεί στον σκοτεινό άρχοντα πληγές που δεν θα πουλώνονταν ποτέ, ο υψηλός βασιλέας πεθαίνει έξω από την Angband. Η πτώση του Φινγκόλφιν και η καταστροφή που προκλήθηκε από την Ντάγκορ Μπραγκόλαχ δίνει στον Σάουρον την ευκαιρία να εξαπολύσει επίθεση στο Τόλ Σιριών, τον προαναφερθέντα πύργο του Φίνροντ Φέλαγκουντ, του οποίου τη διακυβέρνηση ο ίδιος έχει ήδη παραχωρήσει στον Ορόντρεθ, τον ανιψιό του. Για 2 σχεδόν χρόνια μετά την Ντάγκορ Μπραγκόλαχ, οι Νόλντορ εξακολουθούσαν να υπερασπίζονται το δυτικό πέρασμα κοντά στις πηγές του Σίριον, γιατί η δύναμη του Ούλμο βρισκόταν σε εκείνα τα νερά και η μήνα Τίριθ αντιστεκόταν στους Όρκς. Αλλά κάποτε τέλος μετά την πτώση του Φινγκόλφιν, ο Σάουρον, ο σπουδαιότερος και πιο τρομερός από τους υπηρέτες του Μόργκοθ, έκανε επίθεση εναντίον του Ορόντρεθ, του φύλακα του πύρου πάνω στο Τόλ Σιριών. Ο Σάουρον είχε τώρα εξελιχθεί σε μάγο με τρομερή δύναμη, αφέντη των σκιών και των οπτασιών, με βρώμικη σοφία και αμανελαίτη δύναμη, διαστρεβλώνοντας ό,τι άγγιζε, διαστρέφοντας ό,τι κυβερνούσε, άρχοντας των λυκανθρώπων. Η εξουσία του ήταν μαρτύριο. Πήρε τη μήνα Τίριθ με καταμέτωπον επίθεση, γιατί ένα μαύρο σύννεφο φόβου πλάκωσε αυτούς που την υπερασπίζονταν, και ο Ορόντρεθ εκδιώχθηκε και κατέφυγε στην Αργόθροντ. Τότε ο Σάουρον τη μετέτρεψε σε παρατηρητήριο του Μόργκοθ, ένα οχυρό του κακού και απειλή, και το πανέμορφο νησί του Τόλ Σιριών έγινε καταραμένο και ονομάστηκε Τόλιν Γκάουρχοθ, το νησί των λυκανθρώπων. Κανένα ζωντανό πλάσμα δεν μπορούσε να διασχίσει εκείνη την κοιλάδα και να μην το δει ο Σάουρον από τον πύργο που καθόταν. Εδώ τελειώνει το πρώτο μέρος της ζωής του Σάουρον στην πρώτη εποχή. Στο επόμενο βίντεο θα εξερευνήσουμε τις περαιτέρω ενέργειές του, τις δοσοληψίες του με τον Γκόρλιμ το Δυστυχή, τη συμπλοκή του με τη Λούθιεν την Νούβιελ και πολλά ακόμα. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο.
στους The Homely House, να Μάριε.